Το σύστημα AES ή αλλιώς Advanced Encryption System ανήκει στην κατηγορία Block Cipher, δηλαδή παίρνει ένα plain text και το χωρίζει σε blocks. Και υπάρχουν διάφορα μοντέλα όπου μπορεί να χρησιμοποιήσει. Το πιο απλό μοντέλο είναι να πάρει το κάθε block του plain text, να το περάσει μέσα από τη διαδικασία κρυπτογράφησης και να βγάλει το ciphertext χωρίς την αλληλεπίδραση των υπόλοιπων blocks. Και αυτό το μοντέλο λέγεται ECB. Εμείς όμως δεν θα ασχοληθούμε με τα μοντέλα που έχει το AES, αλλά με τη διαδικασία της κρυπτογράφησης. Η διαδικασία αυτή χωρίζεται σε 4 στάδια. Το πρώτο ονομάζεται Start Around, το δεύτερο ονομάζεται Sub-Bytes, το τρίτο ονομάζεται Shift Rows και το τέταρτο είναι το Mix Columns. Και το αποτέλεσμα αυτό θα γίνει XOR με το αντίστοιχο Round Key. Τα στάδια αυτά δεν γίνονται μόνο μία φορά, αλλά επαναλαμβάνονται. Αυτές τις επαναλήψεις τις ονομάζουμε rounds. Πριν αρχίσουμε τα rounds έχουμε το input, όπου ουσιαστικά δίνουμε το plain text και το key. Το πόσα rounds θα γίνουν εξαρτάται από το μέγεθος του κλειδιού μας. Θα γίνουν 10 rounds αν το κλειδί μας έχει μέγεθος 128 bit, 12 για 192 bit και 14 για 256 bit. Έστω ότι το plain text μας είναι το Hello World. Το plain text μας ουσιαστικά έχει 14 χαρακτήρες, δηλαδή 14 bytes. Εμάς όμως το μικρότερο μέγεθος που μπορεί να πάρει το κλειδί μας είναι 16 bytes. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να μας λείπουν 2 bytes, οπότε εμείς θα βάλουμε το νούμερο 2 σε αυτά τα 2 bytes που λείπουν και έτσι έχουμε συνολικά 16 bytes. Η διαδικασία αυτή ονομάζεται padding και συγκεκριμένα είναι το PKCS7. Υπάρχουν και άλλες μέθοδοι padding, αλλά το AES χρησιμοποιεί αυτό το μοντέλο. Και τώρα μετατρέπουμε το plain text μας σε μήτρα ή αλλιώς matrix και μετατρέπουμε κάθε στοιχείο του σε hex. Και τώρα σαν πρώτο round key έχουμε το κλειδί μας, όπου επίσης το μετατρέπουμε σε matrix και σε hex. Και τώρα για να περάσουμε στο πρώτο round κάνουμε XOR το plain text με το key μας. Και το αποτέλεσμα ουσιαστικά είναι το στάδιο Start Around του πρώτου γύρου. Τώρα πηγαίνουμε στο στάδιο Sub-Bytes. Για αυτό το στάδιο θα χρησιμοποιήσουμε αυτόν εδώ τον πίνακα που λέγεται S-Box. Και τώρα παίρνουμε την κάθε τιμή hex του πίνακά μας, τη χωρίζουμε σε δύο μέρη και τα τοποθετούμε αντίστοιχα στον πίνακα. Τώρα αυτή την τιμή hex θα την αντικαταστήσουμε με τη διασταύρωσή τους, που στο συγκεκριμένο παράδειγμα είναι το AF. Και το ίδιο γίνεται και στα υπόλοιπα. Και έτσι προκύπτει το matrix sub-bytes. Τώρα στο επόμενο στάδιο που είναι το shift rows παίρνουμε το matrix που προέκυψε από το sub-bytes και αυτό που κάνουμε σε αυτό το στάδιο είναι να μεταφέρουμε μία θέση αριστερά τα bytes αυτού του matrix με αυτόν τον τρόπο. Και τώρα περνάμε στο τέταρτο και τελευταίο στάδιο που είναι το Mix Columns. Σε αυτό το στάδιο ουσιαστικά πολλαπλασιάζουμε το matrix από το shift rows με αυτό εδώ το συγκεκριμένο. Αυτή όμως είναι η μισή αλήθεια. Θα εξηγήσουμε πώς λειτουργεί ακριβώς αυτό το στάδιο λίγο αργότερα. Γι' αυτό προς το παρόν ας πούμε απλά ότι είναι αυτό το αποτέλεσμα. Και τώρα αυτό το αποτέλεσμα θα πρέπει να το κάνουμε XOR με ένα round key. Όμως τα round keys θα πρέπει να αλλάζουν σε κάθε γύρο. Ο τρόπος που υπολογίζουμε τα round keys είναι ο εξής. Παίρνουμε το round key του προηγούμενου γύρου, συγκεκριμένα είναι του input. Τώρα θα χρειαστούμε και τη βοήθεια ενός matrix που λέγεται archon. Παίρνουμε την τελευταία στήλη του προηγούμενου round key μας, κάνουμε τη διαδικασία rotword που απλά κάνουμε shift μία θέση πάνω και τώρα ακολουθούμε τη μεθοδολογία που είχαμε κάνει στο στάδιο sub-bytes και παίρνουμε αυτό το αποτέλεσμα. Αυτό το αποτέλεσμα λοιπόν θα το κάνουμε XOR με μία στήλη από το archon. Στο round 1 θα το κάνουμε XOR με την πρώτη στήλη του archon, στο round 2 με τη δεύτερη και ούτω καθεξής.
Και τώρα θα κάνουμε XOR με την πρώτη στήλη του προηγούμενου round key μας. Και το αποτέλεσμα που θα πάρουμε είναι αυτό. Αυτή ουσιαστικά είναι η πρώτη στήλη του καινούριου round key μας. Για να βρούμε τώρα τη δεύτερη στήλη του καινούριου μας round key, θα κάνουμε XOR την πρώτη στήλη του καινούριου με τη δεύτερη στήλη του προηγούμενου. Τώρα για να βρούμε τη τρίτη στήλη του καινούριου, θα πάρουμε τη δεύτερη στήλη του καινούριου και θα την κάνουμε XOR με την τρίτη στήλη του παλιού. Και για να βρούμε την τέταρτη στήλη του καινούριου, θα κάνουμε XOR την τρίτη στήλη του καινούριου με την τέταρτη στήλη του παλιού. Και έτσι βρίσκουμε το καινούριο μας round key. Οπότε τώρα θα κάνουμε XOR το mix columns με το καινούριο μας round key. Και αυτό που θα πάρουμε θα είναι το matrix του καινούριου start round. Και ακολουθούμε την ίδια διαδικασία μέχρι και το πρώτο τελευταίο round. Εφόσον εμάς το plain text μας είναι 16 bytes, θα κάνουμε συνολικά 10 rounds. Οπότε ακολουθούμε την ίδια διαδικασία μέχρι και στο round 9. Έστω λοιπόν ότι το round 9 μας έδωσε αυτό εδώ το matrix. Θα κάνουμε κανονικά το στάδιο sub bytes και shift rows, αλλά δεν θα κάνουμε το mix columns. Έστω λοιπόν ότι και το τελευταίο μας round key είναι αυτό, τότε το block του ciphertext ισούται με το matrix του shift rows, XOR το matrix του round key. Και έτσι γίνεται η διαδικασία της κρυπτογράφησης στο AES. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα, το plain text και το ciphertext έχουν length 16 bytes. Αυτό σημαίνει ότι το plain text και το ciphertext έχουν ακριβώς τον ίδιο αριθμό bytes. Και τέλος πάμε να δούμε αναλυτικά τι γίνεται στο στάδιο mix columns. Όπως είπαμε πριν, θα πολλαπλασιάσουμε αυτά τα δύο matrix και το αποτέλεσμά τους θα είναι αυτό εδώ το matrix. Το πρώτο byte του αποτελέσματος προκύπτει από τον πολλαπλασιασμό της πρώτης στήλης του shift rows με την πρώτη γραμμή του mix columns. Το δεύτερο byte προκύπτει πάλι από τον πολλαπλασιασμό της πρώτης στήλης του shift rows με τη δεύτερη γραμμή του mix columns και ούτω καθεξής. Πάμε λοιπόν να υπολογίσουμε το πρώτο byte. Παίρνουμε λοιπόν την πρώτη στήλη του shift rows και την πρώτη γραμμή του mix columns και τοποθετούμε αντίστοιχα τα byte του shift rows στα αντίστοιχα του mix columns. Έστω λοιπόν ότι θέλουμε να κάνουμε XOR το AF με το ED. Στην Python λοιπόν θα χρησιμοποιήσουμε αυτήν εδώ την εντολή, όπου μετατρέπει το AF και το ED από hex σε decimals και τα κάνει XOR. Το αποτέλεσμα που θα μας δώσει είναι 66. Αν γράψουμε hex 66 λοιπόν, θα μας δώσει το αποτέλεσμα 42. Αυτό σημαίνει πως το αποτέλεσμα AF XOR ED σε μορφή hex μας κάνει 42. Ας το κρατήσουμε αυτό στο μυαλό μας και πάμε να δούμε τώρα τη διαδικασία του πολλαπλασιασμού. Κανονικά θα έπρεπε να πολλαπλασιάσουμε το κάθε byte του shift rows με τον αντίστοιχο αριθμό του mix columns και τα αποτελέσματά τους να τα κάνουμε XOR μεταξύ τους, σωστά? Ναι, αλλά όχι. Αν το κάνουμε αυτό, δεν θα πάρουμε το αποτέλεσμα 85, αλλά 375. Το πρόβλημα εδώ βρίσκεται στον αριθμό 3. Το 3 ισούται με 2 συν 1 ή αλλιώς 2 XOR 1. Οπότε αντί για 3 επί ED θα βάλουμε 2 επί ED XOR 1 επί ED. Και το αποτέλεσμα αυτό θα μας βγάλει σε decimal 133, που αν το μετατρέψουμε σε hex μας βγάζει τον αριθμό 85. Αυτή η διαδικασία θα ακολουθήσει και στο επόμενο byte. Αν δούμε το αποτέλεσμα hex αυτής της πράξης, θα δούμε ότι είναι απλά D και όχι 0D. Αυτό συμβαίνει διότι στην Python 3 το πρώτο μηδενικό διαγράφεται. Οπότε πρέπει να υπάρχει μια προσοχή σε αυτό το σημείο διότι γίνονται πολύ συχνά λάθη. Τέλος πάμε να δούμε το τρίτο byte. Στο τρίτο byte και πάλι θα χρησιμοποιήσουμε την πρώτη στήλη του shift rows και την τρίτη γραμμή του mix columns. Εδώ τώρα το αποτέλεσμα που θα πάρουμε είναι 01 BC. Αυτό σημαίνει ότι το αποτέλεσμα δεν είναι 1 byte αλλά είναι 2 bytes. Σε decimal αυτό το αποτέλεσμα μας βγάζει τον αριθμό 444. Σε αποτελέσματα λοιπόν που σε decimal είναι πάνω από 255 θα πρέπει να τα κάνουμε XOR με το 11B ή αλλιώς 011B. Και αυτό ήταν το στάδιο mix columns. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.